Περικλής το ατίθασο μυρμήγκι. Ο Πέρι πάει να βρει τον Νέκταρ. Ο Περικλής ήταν γνωστό πως βαριόταν αρκετά το σχολείο και κάθε τόσο έψαχνε αφορμές για να λείψει από αυτό. Άλλες φορές πάλι απλώς του τύχαινε κάτι και δεν μπορούσε να παρευρεθεί. Υπήρχε όμως ένα μάθημα που του άρεσε πολύ και φρόντιζε να βρίσκεται πάντα στην τάξη για να το παρακολουθήσει. Αυτό ήταν το μάθημα της μυθολογίας που το έκανε η αγαπημένη του δασκάλα, η κυρία Φωτεινή η Πεταλούδα. Προς μεγάλη του απογοήτευση έμαθε ότι το επόμενο μάθημα δεν θα γινόταν, γιατί η κυρία Φωτεινή ήταν λιγάκι άρρωστη και έπρεπε να κάτσει σπίτι να ξεκουραστεί. Αμέσως τηλεφώνησε στη δασκάλα του για να δει τι έχει συμβεί και να της ευχηθεί περαστικά. «Παρακαλώ», αποκρίθηκε η Πεταλούδα όταν σήκωσε το ακουστικό. Η φωνή της ήταν κάπως βαριά και βραχνή. «Καλησπέρα, κυρία Φωτεινή. Ο Περικλής είμαι, ο μαθητής σας. Έμαθα ότι ήσασταν κάπως αδιάθετοι και τηλεφώνησα να μάθω αν είστε καλά». Η Πεταλούδα προσπάθησε να απαντήσει με όση φωνή της είχε απομείνει. «Ναι, έχει βουλώσει το ρίχος μου και να ρουφήξω νέκταρ». «Μάλιστα, κατάλαβα. Μην ανησυχείτε καθόλου. Θα σας βρω εγώ νέκταρ και θα σας το φέρω για να γίνετε αμέσως καλά». Ο Περικλής έκλεισε απότομα το τηλέφωνο. Δεν κατάλαβε και πολλά από αυτά που του είπε η δασκάλα του. Στεναχωρήθηκε πολύ που την άκουσε έτσι και έπρεπε με κάποιο τρόπο να τη βοηθήσει. Από τις λίγες λέξεις που μπόρεσε να ακούσει, έβγαλε το συμπέρασμα ότι ήταν βουλωμένη η μύτη της και δεν είχε νέκταρ για να ρουφήξει που θα την κάνει καλά. Έπρεπε να βρει οπωσδήποτε νέκταρ για να τη πάει. Τότε θυμήθηκε από το μάθημα της μυθολογίας ότι το νέκταρ βρισκόταν πάνω σε ένα βουνό. «Τέλεια», φώναξε ο Περικλής και άρχισε να ετοιμάζει την τσάντα του. Πήρε μία πηξίδα που του είχε φτιάξει ένας φίλος του Κάστορας, που ήταν και μάστορας. Τη ρύθμιζε ανάλογα με το που ήθελε να πάει, βουνό, θάλασσα, δάσος ή στο διάστημα, και ύστερα απλώς ακολουθούσε το κόκκινο βέλος. Πήρε ένα καπέλο που γινόταν ομπρέλα, σε περίπτωση που έβρεχε, λίγο ψωμί για να έχει να φάει αν χρειαστεί, και τέλος πήρε ένα άδειο μπουκαλάκι για να βάλει μέσα τον νέκταρ. Πανέτοιμος και ορεξάτος ξεκίνησε για το βουνό. Η μέρα ήταν ηλιόλουστη και ιδανική για μια ξεκούραστη ανάβαση. Στην πορεία του συνάντησε την Πασχαλίτσα τη Λαμπρινή, η οποία τον ρώτησε για πού το έβαλε πάλι με όλα αυτά τα πράγματα, και ο Περικλής της εξήγησε ότι έπρεπε να πάει να βρει νέκταρ για τη δασκάλα του που ήταν άρρωστη. «Α, καλά. Εγώ πάω στη θάλασσα. Είμαι καλεσμένη σε μια γιορτή ενός φίλου μου, που είναι δελφίνι. Τα λέμε». Η Λαμπρινή πέταξε για τον προορισμό της και ο Περικλής ακολούθησε το μονοπάτι που του έδειχνε η πηξίδα. Όλα πήγαιναν καλά και το μυρμήγκι προχωρούσε μέσα στο δάσος με στόχο να φτάσει στην κορυφή. Ύστερα από αρκετό περπάτημα, αποφάσισε να κάτσει κάτω από μια βελανιδιά να ξεκουραστεί. Μετά από λίγο, ξεπρόβαλε μέσα από τα φυλλώματα ένα πανέμορφο ελάφι. «Ουάου, είναι τέλειο», είπε ενθουσιασμένος μόλις το είδε. Μάζεψε γρήγορα τα πράγματά του και σκαρφάλωσε πάνω του. Το ελάφι άρχισε να τρέχει και ο Περικλής είχε κουρνιάσει μέσα στο τρίχωμά του και κρατιόταν γερά για να μην πέσει. Όταν το ελαφάκι ελάφρυνε το βηματισμό του, ο Περικλής πήγε κοντά στο αυτί του για να του μιλήσει. «Γεια σου», φώναξε δυνατά ο Περικλής. «Ποιος είσαι εσύ που με ενοχλείς και μου δημιουργείς φαγούρα?» ρώτησε η ελαφίνα. «Είμαι ο Περικλής και ψάχνω να βρω νέκταρ για τη δασκάλα μου που είναι άρρωστη». «Είμαι η Διάνα. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Τι μπορώ να κάνω για σένα ώστε να φύγεις από πάνω μου και να σταματήσω να ξύνομαι?» «Ξέρεις που μπορώ να βρω τον νέκταρ?» «Θα σε πάω στη Σοφία την Κουκουβάγια. Αυτή θα μπορέσει να σε βοηθήσει. Κρατήσου, φύγαμε!» Η απόσταση που διένυσαν δεν ήταν πολύ μεγάλη. Η Διάνα σταμάτησε απότομα και με ένα τίναγμα του αυτιού της πέταξε τον Περικλή σαν βέλος μπροστά στη Σοφία. Ύστερα γύρισε από την άλλη μεριά και εξαφανίστηκε μέσα στο δάσος. Ο Περικλής σημάζεψε τα πράγματά του από το έδαφος, έστρωσε τις κεραίες του και πλησίασε την Κουκουβάγια. «Καλησπέρα, είμαι ο Περικλής», είπε απευθυνόμενος στη Σοφία. Η Κουκουβάγια γύρισε το κεφάλι της 180 μοίρες για να τον κοιτάξει. «Γεια σου, Περικλή, παρακαλώ. Γεια σου, Περικλή».
Η δασκάλα μου είναι άρρωστη και πρέπει να της βρω νέκταρ. Σύμφωνα με την πηξίδα μου, βρίσκομαι στο κατάλληλο βουνό από όπου θα μπορέσω να το προμηθευτώ. Α, μάλιστα. Λοιπόν, για φέτος μας τελείωσε. Το τελευταίο λουλούδι που είχαμε, το έστειλα με τον Αγλάο το Γλάρο για να το πάει στον Πελαγαίο το Δελφίνι που το ζήτησε. Όχι. Και τώρα τι θα κάνω? Αν και δεν νομίζω ότι το νέκταρ είναι αυτό που χρειάζεσαι, μπορείς πάρα αυτά να πας να βρεις τον Πελαγαίο. Ευχαριστώ για τη συμβουλή, αλλά πού θα τον βρω? Σκέψου που ζουν τα δελφίνια, του είπε η κουκουβάγια και πέταξε μακριά. Έκανα τόσο δρόμο για το τίποτα, μονολόγησε ο Περικλής. Εν τω μεταξύ είχε σκοτεινιάσει για τα καλά και σύννεφα άρχισαν να μαζεύονται στον ουρανό. Ο Περικλής ήταν ήδη αρκετά κουρασμένος και με πιθανότητα βροχής ήξερε ότι δεν θα μπορούσε να πάει πουθενά. Καλύτερα θα ήταν να περάσει το βράδυ στο βουνό. Οι πρώτες σταγόνες άρχισαν να πέφτουν και ο Πέρι έβαλε το καπέλο του που ήταν και ομπρέλα. Ξαφνικά, μπαμ! Μια αστραπή έπεσε σχεδόν πάνω του και τον σήκωσε για λίγο στον αέρα. Μπαμ! Και μια δεύτερη ακόμα πιο κοντά του. Άρχισε να τρέχει πανικόβλητος. Τα αστραπόβλοντα δεν σταμάτησαν να πέφτουν και ο Περικλής συνέχισε να κινείται χωρίς να ξέρει που πηγαίνει. Τον οδηγούσαν κατά κάποιο τρόπο οι αστραπές που έπεφταν πίσω του σαν πυροβολισμοί που προσπαθούσε να αποφύγει. Χωρίς να το καταλάβει, είχε κατέβει το βουνό. Τα σύννεφα χάθηκαν και ο ήλιος ξεπρόβαλε σιγά σιγά καθώς ξημέρωνε. Το ταλαιπωρημένο Μυρμήγκι στάθηκε να πάρει 2 ανάσες. Πριν προλάβει να σκεφτεί το οτιδήποτε, έκανε την εμφάνισή της και η Λαμπρινή. Ακόμα εδώ είσαι εσύ. Δεν θα πήγαινες υποτίθεται να βρεις κάτι για τη δασκάλα σου που είναι άρρωστη? Τι έγινε, το μετάνιωσες? Τι να σου εξηγώ τώρα, μεγάλη ιστορία. Και δεν μπορώ να σου την πω γιατί αυτό που ψάχνω το έχει ένα δελφίνι με το όνομα Πελαγαίος και βιάζομαι να πάω στη θάλασσα να τον βρω. Μη μπαίνεις στον κόπο, από εκεί έρχομαι. Η γιορτή που σου είχα πει ότι πηγαίνω, θυμάσαι? Ο Πελαγαίος τη διοργάνωσε. Την κάνει μια φορά στο τόσο και ύστερα εξαφανίζεται για πολύ καιρό. Δεν νομίζω λοιπόν ότι θα μπορέσει να τον βρεις. Ο Περικλής έκατσε κάτω απογοητευμένος. Τι κρίμα, δεν θα μπορέσω να βοηθήσω τη δασκάλα μου. Θα γυρίσω πίσω με άδεια χέρια. Αυτό λύνεται. Φεύγοντας από τη γιορτή, δόθηκε στους καλεσμένους ως αναμνηστικό από ένα μπουκαλάκι με θαλασσινό νερό. Εγώ δεν το χρειάζομαι και μπορώ να στο δώσω. Τι να το κάνω αυτό? Αυτό έχω, αυτό σου δίνω. Κάντο ό,τι νομίζεις. Αντίο. Η Πασχαλίτσα άφησε το μπουκαλάκι κάτω και πέταξε μακριά. Ο Περικλής το περιμάζεψε και μην έχοντας κάτι άλλο να κάνει, πήρε το δρόμο του γυρισμού. Πήγε κατευθείαν να βρει τη δασκάλα του. Η Φωτεινή εκείνη την ώρα στεκότανε μπροστά σε ένα λουλούδι και πάσχιζε με τη βουλωμένη μύτη της να το ρουφήξει. Ο Περικλής τη χαιρέτησε και στεναχωρημένος όπως ήταν της εξήγησε ότι προσπάθησε να της βρει νέκταρ αλλά δεν τα κατάφερε. Μόνο λίγο άχρηστο θαλασσινό νερό μπόρεσε να φέρει πίσω. «Καθόλου άχρηστο», του είπε η δασκάλα του. «Είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν». Ύστερα τράβηξε μια γερή ρουφιξιά από το μπουκαλάκι και η προβοσκίδα της καθάρισε με μιας. Ευχαρίστησε τον Περικλή για το υπέροχο δώρο που της έκανε και έδωσαν ραντεβού για το επόμενο μάθημα που χάρη σε αυτόν θα γινόταν κανονικά. Το ατίθασο Μυρμήγκι γύρισε πίσω στη φωλιά του χαρούμενο. Τέλος καλό, όλα καλά.